ιεροκήρυξ ξακουστός και ρήτορ εκ των πρώτων, εγύριζεν σ' Ανατολήν, Δύσιν, Βορράν και Νότον. Κηρύττουν με εφράδιαν πολλήν και ευγλωτίαν, προτρέπων εις μετάνοιαν εκάστην κοινωνίαν. Είχε δε λείψανα πολλά οσίων και μαρτύρων, δια των πολλών θαυμάτων του των θαυμασμών εσπύρων. Και νόσους εθεράπευε πολλάς και μαλακίας, για το λειψάνον του αυτόν της θείας ενεργίας. Κηρύττων εκ το άμβονος, ο ρήτορ διακρίνει εις πλήθος άλλων γυναικών τη Σιώρα Φιωρεντίνη. Αυτή ήταν σύζυγος κόντετινός Ζαπλούτου. Την είδε, την αγάπησε, έχασε ευθύ στο νου του. Τον ερωτεύθηκε αυτή, αλλά όσο μια γυναίκα που έχει στην καρδία της χώρο και για άλλους 10. Ο Κόντες ετοιμάστηκε μια λαμπρά πρωία να πάει στο κτήμα του στην εξοχή μακριά. Ετοίμασαν την άμαξαν, στην κάμερά της μπαίνει, τη χαιρετίζει, τη φιλεί, κατόπιν κατεβαίνει. Εκείνη «Να περίστασης!» στην κουβερνάντα λέει, διότι της είχε προειπεί το πάθος που την καίει. «Τρέξε αμέσως στον παπά, πόνοι με έχουν ζώσει, να φέρει τα γιαλίψανα ευθύς να με σταυρώσει. Ωι μένα το κεφάλι μου!» Εφώναζε, ευογγούσε και από την υπηρεσία της βοήθειαν εκαλούσε. Ο σύζυγος ετράβηξε στην εξοχή, μα κάπου προσκρούει με βίαν και χάλασεν η άμαξα. Γυρίζει στην οικίαν. Μόλις εισήλθεν ο παπάς με τα γυαλί ψανά του, τους λέγει «Και τώρα όλοι σας να καταβείτε κάτω». Εισήλθε στην κάμερα και δίχως διατυπώσεις τη μέσα εκεί εγένετο, σ' αφήνω εσένα νιώσεις. Πριν να τελειώσουνε, πριν επανέλθει η τάξης,
ακούεται στην αυλή ο θόρυβος αμάξης. Επέστρεψε ο Κύριος και βλέπουν να προσμένει την καμαριέρα στην αυλή πολύ τεταραγμένη. Τι συμβαίνει? Ερωτά. Και εκείνη. Η κυρία, μόλις εφύγατε, έπαθαν αποκεφαλαργία και είναι πάνω ο παπάς, αυτός και την σταυρώνει, μετά για του τα λείψανα να μαλαχθούν οι πόνοι. Τρέχει αμέσως έντρομος. Στην κάμερά της βαίνει, τη βλέπει στο κρεβάτι της επάνω ξαπλωμένη. Μόλις προφθάσας ο παπάς το ράσο του να βάλει, εστάθη, την εσταύρωνε επάνω στο κεφάλι. Κατόπιν με ευλάβιαν και σέβας τους βλογάει. Τα άγια του λείψανα επήρε και κοινάει. Μόλις κατέβει ο παπάς, πλησιάζει αυτό στην κλίνη. Τι έχεις, φως μου? Πεθαίνω. Λέγει εκείνη. Κεφαλαλγία δυνατή, αγάπη μου μπήκε. Ευθύς μετά που έφυγες, αερικό με βρήκε. Και έφερα αυτόν τον Άγιο παπά να με σταυρώσει. Και ευθύς μετά το σταύρωμα μου έχει ταπεινώσει. Εκάφισε πλησίον της, τη χάιδευε, τη φίλε, λόγια παρηγορητικά ανάρρυθμα της μίλιε. Ψυχή μου, μην εκτίθεσαι στο ψύχος, κάνεις τρέλες. Πλην, κάτω από το προσκέφαλο εξήχαν 2 κορδέλες. Τες τράβηξε και απόρρισε. Και είχε μεγάλο δίκιο, γιατί έβγαλε ένα σόφρακο πολύ μεγάλο, ανδρίκιο. Είχε ξεχάσει ο παπάς αυτή μεγάλη βία, το σόφρακό του, στο ερχομού αυτού τη φασαρία. Μα εκείνη, απαθέστατα και δίχως να τα χάσει... Ωσότου το κεφάλι μου, ψυχή μου περάσει, το έχει αφήσει ο παπάς, τον πόνο μου να γιάνει. Είναι του Αγίου Γρίφωνος όπου για πόνους κάνει. Α, είναι πολύ θαυματουργός. Αφού το σόβρακό του ευθύς με θεράπευσε, σκέψου το κόκαλό του. Αχ, Αγιέ μου Γρίφωνα, πολύ θα σε δοξάζω. Για την Αγία μνήμη σου με νύστια θα γιορτάζω. Αχ. Όταν απομακρύνθηκε αυτός από εκεί πέρα, στέλνει και πάλι του παπά ευθύς στην καμαριέρα. Ήσουν εδώ και άκουσες και ξέρεις τι συμβαίνει. Πήγαινε πέστα του παπά να δούμε τι θα γίνει. Αλλά όμως, μη γνωρίζοντας και εκείνος τι να κάμει, προσέτρεξε στον γούμενον, σ' αυτό να το συνδράμει. Και ο γούμενος οργίζεται, αγανακτεί, θυμώνει. Πώς σε ξένα σπίτια, χριστιανέ, βγάζουν το πανταλόνι? Σε ξένο σπίτι έβγαλα ποτέ το σόβρακό μου? Πολλές φορές, ναι, το έβγαζα. Μα πού? Μες στο δικό μου. Για υποθέσεις σαν αυτάς, σαν μπεις σε ξένο σπίτι, δεν έχεις του λαγού ταυτή και του σκυλού τη μύτη. Αχ, να ξαναγυρίζανε οι περασμένοι χρόνοι, αφήκα μαγάριστο στα νιάτα μου σαλόνι. Μα πες μου, με κατάλαβε η άλλη μου μερία?
Επήρε σύζυγος ποτέ για μένα υποψία? Μα τώρα, βαλτουρίγανοι, περάσανε οι χρόνοι. Τέλος, ας οικονομηθεί κι αυτό το παντελόνι. Αμέσως δίνει διαταγάς να ενδυθούν παπάδες, διακόνοι, εξαπτέρυγα, θυμιατά, λαμπάδες, διότι το Αγίου Γρίφωνο στο Σόβρακο θα φέρουν, εις των ναών και με οδάς κύμνους τα περιφέρουν. Όλη αυτή η ιερά λοιπόν ακολουθία πήγανε στου δυστυχούς του Κόντε την οικία. Αν έρχεται ο ιερεύς, την κεφαλή του γέρνει και με πολλήν ευλάβεια το εσωβράκι παίρνει. Το έδωσε να τα σπαστούν όσοι σαν παρησία, τα σπάζεται κι ο σύζυγος εν πίστη και ευλαβία. Προσέφερε και εν τάλιρον για να αναυτεί λαμπάδα, γιατί του καθηγίασε την νηφικήν παστάδα.